μόνο πόδι. Βάλτε λίγο μέσα, Μάκη. Μάκη, πάνε βίδο στήνα. Γιατί την άλλη βλέπω δεν την κόβει. Άστο. Άστο. Πάλι το κόβει. Καλό είναι, καλό είναι. Άστο, δεν ρίχνει. Άμα βρέξει θα φύγει το χώμα. Ας δεν ρίχνει ρε Βλάση, άμα βρέξει θα φύγει και το πολύ το χώμα. Δεν θα φύγει όσο να είναι σίγουρα σκεπασμένο. Μη μας κάνει καμιά μαγιά. Φωτογραφία καλή, Είσαι πιάρι, είσαι χώμα. Είσαι χώμα. Τέχνη, βλέπεις.